Πού είναι? Τα έχεις όλα? Ναι. Όλα. Ναι. Τι πράγμα? Όλα. Δεν καταλαβαίνω, βγάλω το Όλα. Ποιον? Bueno, no. William. Dudu. Με ποιον παίζεις? Τι πάνω? Βγάζω αυτό, δεν καταλαβαίνω. Νάνα μου. Τι παίζεις με την Νάνα? Αρώνιο. Αρμόνιο? Ναι. Σε ποιο σπίτι? Γιαγιά μου. Τη γιαγιά πώς τη λένε? Ντουντου. Την Νάνα? Γιαγιά. Την Νάνα πώς τη λένε? Η Ιωάννα. Λάνα. Τον μπαμπά? Ελέκο. Βάλα. Δαντί. Τον παππού? Άκη. Αλέξανδρο. Εντού. Και τον άλλο παππού? Γιώργο. Γιο. Την άλλη γιαγιά? Ζένη. Δένι. Εσένα πώς σε λένε? Πώς σε λένε? Εντού. Και το άλλο? Το άλλο? Γιαγιά Ντουντου. Ναι, το άλλο όνομα πώς το λένε? Τη μαμά? Ποιο είναι το όνομα της μαμάς? Ecco.